Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα έχουμε αναβάθμιση στην DJI Fly Up μετά από αρκετό καιρό, 1.13.4, και θα πάμε να τη δούμε μέσα. Πάμε κάτω και πάμε στο 1.13.4 λοιπόν, και αυτή τη φορά έχει γίνει αναβάθμιση και στο RC2, έτσι. Πέταμε Mini 4 Pro, δύο βασικά πράγματα γίνανε. Το πρώτο είναι ότι έχουν διορθώσει πάνω αριστερά, αν βλέπετε εκεί πέρα που γράφει N-Mode. Εκεί πέρα που όταν το γυρίσουμε γράφει Cine Mode και Sport Mode. Στο N-Mode για κάποιο λόγο το είχαν βάλει P-Mode. Ήταν από το παλιό Positioning Mode. Τώρα το διορθώσανε και το κάνουν όπως ήταν εξ αρχής, τουλάχιστον στα νεότερα drone, N-Mode, Normal Mode δηλαδή. Και το άλλο που φτιάξανε, παιδιά, και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, είναι το γεγονός ότι υπήρχε ένα θέμα με το RC2 μετά από την τελευταία αναβάθμιση. Έκανε πάρα πολύ ώρα να μπουτάρει. Πάρα πολύ ώρα. Δηλαδή παίζει να έπαιρνε και λεπτό, ίσως και λίγο παραπάνω. Τώρα έχει πέσει αυτός ο χρόνος στα 15 με 20 δευτερόλεπτα, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί καθόμασταν, περιμέναμε και τρώγαμε την μπαταρία του drone και δεν μπορούσαμε να σηκωθούμε να κάνουμε πτήση. Τώρα έχει πέσει ο χρόνος, είναι normal όπως ήταν και πριν. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την δοκιμαστική μας πτήση. Τα βασικά, ένα range test και τις βασικές λειτουργίες, να δούμε ότι όλα είναι καλά για να προχωρήσουμε να προχωρήσετε μάλλον στην αναβάθμιση χωρίς κανένα πρόβλημα. Ήδη έχω διαβάσει βέβαια και μέσα ότι δεν υπάρχει κάποιο θέμα. Πάμε όμως να κάνουμε τη δοκιμαστική μας πτήση όπως έχουμε συνηθίσει σε τέτοιες διαδικασίες. Εν τω μεταξύ, εγώ εδώ ξέχασα να βάλω τα στικάκια, τα οποία και θα τα βάλω τώρα. Θα πατήσουμε εγγραφή και θα βάλω να γράφει βίντεο, δεν έχω κάποιο ND filter και τα λοιπά, και πάμε για απογείωση. Εν τω μεταξύ πήγα να το απογειώσω όπως απογειώνουμε το Avata 2, συνηθισμένος, αλλά είμαστε ok. Δορυφόρους, όλα εντάξει, home point, εντάξει, είναι όλα καλά. Οπότε πάμε να κάνουμε το range test. Να θυμίσω ότι αυτή η εποχή, αν και πλησιάζουμε προς το τέλος, είναι η εποχή με τα κοράκια, αλλά βλέπω ότι έχει και χελιδόνια τα οποία θα μας προστατεύσουν. Εγώ θα πάρω περισσότερο ύψος, θα πάω στα 50 μέτρα και πάμε να κάνουμε το βασικό μας range test. Αέρα είχε το πρωί, τώρα έχει λίγες ρηπές, έχει πέσει, δεν είναι και άπνοια, αλλά εντάξει, δεν είναι κάτι που μας ανησυχεί. Πάντα πρέπει να κοιτάμε, παιδιά, τον καιρό, έτσι, πάντα πρέπει να τον κοιτάμε. Ακόμα και αν είναι καλός, πρέπει να κοιτάμε τις συνθήκες για να είμαστε σίγουροι ότι όλα θα είναι ok με την πτήση μας. Προχωράμε εδώ, τα σήματα μας είναι κάτι, όπως σας είπα, δεν αναμένεται να δούμε κάποια διαφορά. Θα ανέβω και στα 60. Και εν συνεχεία, γυρνώντας, θα κάνουμε μερικά δοκιμαστικά. Η αλήθεια είναι ότι ένα ND το έπαιρνε εδώ, ένα ND16 το έπαιρνε, γιατί άμα δείτε κάτω δεξιά στο shutter speed είναι 1 προς 2.500. Με ένα ND θα το ρίχναμε αυτό και θα φαινόταν λιγάκι καλύτερα το βίντεο, αλλά εδώ δοκιμή κάνουμε και κακώς που δεν τα έχω βάλει και όλα στο auto, αλλά εντάξει. Μας έκανε ένα μικρό σπάσιμο εδώ, αναμενόμενο, γιατί έχει υποσταθμό από κάτω σε αυτό το σημείο, και προχωράμε με προσοχή. Φτάνουμε στο χιλιόμετρο χωρίς κανένα πρόβλημα, φυσικά πάντα σε C, γιατί το OcuSync 4, όπως έχουμε πει επανειλημμένα, πρώτον δεν έχει κανένα θέμα το OcuSync 4 μετά από τόσες πτήσεις που έχουμε κάνει, αλλά και δεν έχει θέμα γενικώς να τεστάρουμε σε FCC, γιατί δεν έχουμε αντιμετωπίσει ποτέ πρόβλημα σε FCC. Γυρνάμε λοιπόν σιγά σιγά προς τα πίσω, αφού κάναμε μια στροφή, και θα πάμε να κάτσουμε λίγο εδώ πάνω από το οικόπεδο. Αυτό το οικόπεδο θα το έχετε δει και σε κάποια βίντεο που πετάω με το Avata. Είναι το training field. Εδώ πέρα έρχομαι και κάνω προπόνηση για όσο καιρό θα είναι οικόπεδο ακόμα, γιατί σε λίγο θα το χτίσουν, αλλά τέλος πάντων. Γύρισαμε λοιπόν προς τα εδώ και πάμε να κάνουμε, είναι νωρίς το απόγευμα και βλέπετε ότι ο ήλιος είναι έντονος, οπότε εγώ θα έρθω λίγο προς τα εδώ να κοιτάξω προς την θάλασσα
και να έχουμε τον ήλιο στο πλάι. Μόνο ένα UV φίλτρο φοράω πάνω στο Mini 4 Pro και αυτό είναι γιατί προστατεύουμε, όπως σας έχω πει, είναι της Freewell, προστατεύουμε τον φακό από τη σκόνη, γιατί το καπάκι που έχει DJI απάνω είναι απλά ένα καπάκι και δεν έχει μπροστά γυαλάκι. Πάμε λοιπόν να βγάλουμε, να γυρίσουμε, θα το βάλω και στο auto αυτή τη φορά. Βγάζουμε μερικές φωτογραφίες για να δούμε ότι όλα είναι καλά, όλα είναι καλά. Πάμε μετά να διαλέξουμε εδώ και να πάμε στο πανόραμα. Είναι τα αγαπημένα με αυτά και αυτά είναι στο auto, όχι είναι Pro εδώ. Θα τα βάλω και αυτά στο auto και θα πάω να διαλέξω το wide angle για να ξεκινήσει να κάνει την διαδικασία. Όλα φαίνονται ομαλά μέχρι στιγμής. Τα βασικά ήταν αυτά τα δύο που φτιάξανε. Ήταν αυτό το πραγματάκι που είχαν βάλει P mode αντί για N mode. Μια χαρά είμαστε και στο πανόραμα. Γυρνάμε πίσω στην κανονική φωτογραφία και έρχομαι λίγο εδώ πιο χαμηλά για να δούμε, να βρούμε λιγάκι στο tracking τι κάνει. Εγώ θα το αλλάξω σε βίντεο και θα μπω μέσα στο μενού και θα του πω να κάνει auto track, αν το βρω εντωμεταξύ, γιατί ούτε που θυμάμαι πως είναι και που είναι. Όχι. Subject scanning, το βρήκαμε μετά από λίγη προσπάθεια και πάμε να δούμε. Όπως βλέπετε δουλεύει νομίζω αρκετά καλά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έχει σκανάρει ό,τι κινούμενο βρίσκεται στην οθόνη. Πάμε εδώ να το αφαιρέσουμε, είναι κάτι το οποίο το χρησιμοποιώ μόνο για δοκιμές και τίποτα άλλο. Ξαναβάζω να γράφει το βίντεο, με πλησίασε και ένα γατί εδώ πέρα. Θα κάνω μια τελευταία γύρα προς τα εδώ για να πάρω την ευθεία να έρθω για προσγείωση. 40 μέτρα, να το πάω 45, θα κάνω μία προς τα πίσω και μετά θα κάνω μία δεξιά για να έρθω. Γυρνάμε σιγά σιγά. Λόγω του αέρα που έχει τις τελευταίες μέρες έχει καθαρίσει και η ατμόσφαιρα, αλλά μας ταλαιπωρεί λίγο στις πτήσεις με το αβάτα, θα έλεγα. Τώρα θα πλακωθούν παιδιά κάτι γατιά εδώ πέρα μπροστά μου. Κοίτα εδώ κατάσταση. Δεν πρόλαβα να σας τα δείξω. Το ένα έφυγε τρέχοντας και το άλλο κυνηγάει από πίσω. Λοιπόν, εμείς ερχόμαστε εδώ για την προσγείωσή μας. Και θα έρθω λίγο σφαιράτος. Αν και σας είπα είναι προς το τελείωμα της περίοδου των κορακιών. Είναι λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα. Το βλέπω στον ουρανό. Δεν το βλέπω στον ουρανό, αλλά ναι, τώρα το βλέπω και όντως είναι πιο χαλαρά τα πράγματα, γιατί αν ήμουν παιδιά εδώ πριν 15 μέρες θα μας την είχαν πέσει πολλά κοράκια, αλλά τώρα είμαστε ok. Έρχομαι λοιπόν με το Mini 4 Pro για να κάνουμε την προσγείωσή μας. Και να κλείσουμε το βίντεο. Προσγειωθήκαμε. Η καινούργια εφαρμογή 1.13.4 είναι μια χαρά. Οι βελτιώσεις που σας είπα είναι συγκεκριμένες. Το N mode απάνω και το ότι πλέον το χειριστήριο RC2 μπουτάρει πολύ πιο γρήγορα. Βασικά μπουτάρει στο σωστό χρόνο, γιατί πριν ήταν υπερβολή. Το άφηνες
και έκανε και δεν ξέρεις τι γινότανε. Ενώ τώρα μπουτάρει κανονικά. Το ανοίγεις, περιμένεις 20 δευτερόλεπτα και ξεκινάει. Αυτά είναι τα βασικά. Στην εφαρμογή στα κινητά έχει διορθωθεί, μάλλον είχε διορθωθεί από την προηγούμενη έκδοση, το N και το P mode κτλ. Οπότε εδώ είναι κάτι που αφορά κυρίως το RC2 με το Mini 4 Pro και το R3. Προχωράτε κανονικά στην αναβάθμιση, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Βγήκανε και αναβαθμίσεις για το Avata 2, θα τις πούμε ξεχωριστά, σας έχω ανεβάσει ήδη ένα short. Έχει δώσει compatibility στον εξοπλισμό του Avata 1 και στο Avata 2. Οπότε κάποιος που έχει τον εξοπλισμό του Avata 1, Integra, γυαλιά, ξέρω εγώ, οι Goggles 2 και αυτά, μπορεί να πάρει μόνο το Avata 2 και να πετάξει κανονικά. Χάνει κάποια από τα θετικά που φέρνει το Avata 2, αλλά νομίζω ότι δεν είναι και κάτι το φοβερό. Έχει να κάνει με το πώς βλέπεις από τα γυαλιά. Μέχρι εκεί όμως. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!